Ζούμε στη χώρα του «ξέρεις ποιος είμαι εγώ», στη χώρα του «μπάρμπα στην κορώνη». Πόσες φορές έχετε δει κάποιον εντελώς ακατάλληλο να παίρνει τη θέση απλά επειδή είναι ανιψιός, κόρη ή κολλητός κάποιου πολιτικού διευθυντή? Η αναξιοκρατία στην Ελλάδα είναι καθεστώς, είναι μια ανίατη ασθένεια που έχει σαπίσει τον κορμό της κοινωνίας. Ένας νέος επιστήμονας, ένας γιατρός, ένας μηχανικός νιώθει ότι χτυπάει το κεφάλι του στον τοίχο. Όσα πτυχία και να πάρει, όσο και αν προσπαθήσει, θα έρθει στιγμή που θα προσπεραστεί από το βίσμα. Αυτό το συναίσθημα της αδικίας είναι που διώχνει τον κόσμο περισσότερο και από την φτώχεια. Η αίσθηση ότι εδώ δεν μετράει το τι είσαι και τι μπορείς να κάνεις, αλλά το ποιον ξέρεις, είναι το ταβάνι που έχουν χτίσει πάνω από τα κεφάλια μας. Ένα ταβάνι χαμηλό που σε πνίγει. Και βλέπεις τους ανθρώπους με διδακτορικά να σερβίρουν καφέδες, με όλο το σεβασμό στο επάγγελμα, αλλά είναι σπατάλη ανθρώπινου κεφαλαίου, και την ίδια ώρα βλέπεις ημέτερους να διορίζονται σε θέσεις κλειδιά, αποφασίζοντας για το μέλλον μας, χωρίς να έχουν ούτε τα μισά προσόντα. Αυτό, φίλες και φίλοι, λέγεται θεσμική διαφθορά, και είναι ο λόγος που η ελπίδα πεθαίνει τελευταία, αλλά στην Ελλάδα την έχουν ήδη θάψει.